Μία άλλη κρίσιμη επιλογή, για την οποία ίσως θα αναλώσουμε περισσότερο χρόνο από ό,τι υπολογίζαμε, είναι η επιλογή των πλακιδίων. Τα πλακάκια που θα επιλέξουμε θα πρέπει όχι μόνο να ταιριάζουν με το χρώμα του τοίχου, αλλά και με το χρώμα των επίπλων που θα έχουμε στο χώρο. Στο μάθημα αυτό θα δούμε πώς η εφαρμογή του Sweet Home 3D μπορεί να μας βοηθήσει στην κρίσιμη αυτή επιλογή. Μπορούμε να αλλάξουμε την υφή του δαπέδου στην εφαρμογή του Sweet Home 3D με ένα πολύ εύκολο τρόπο. Θα δείξουμε σε ένα δωμάτιο και θα διπλοπατήσουμε το αριστερό πλήκτρο του ποντικού. Στο παράθυρο τροποποίηση δωματίων θα πατήσουμε στο κουμπί υφή της περιοχής δάπεδο. Στην κορυφή της λίστας διαθέσιμες υφές μπορούμε να δούμε τις υφές που εγκαταστάθηκαν μαζί με την εφαρμογή του Sweet Home 3D. Στο παράδειγμά μας τυχαία θα επιλέξουμε μία υφή και θα πατήσουμε στο κουμπί εντάξει. Ένα άλλο στοιχείο που μπορούμε να αλλάξουμε στο σχέδιό μας είναι το σοφατεμπί του τοίχου. Ας δούμε πώς. Θα διπλοπατήσουμε στο δάπεδο. Στο παράθυρο τροποποίηση δωματίων θα επιλέξουμε προσθήκη σοφατεμπί. Θα πατήσουμε στο κουμπί υφή. Στη λίστα θα επιλέξουμε μία από τις διαθέσιμες επιλογές. Θα πατήσουμε στο κουμπί εντάξει. Με τον τρόπο αυτό προσθέσαμε στη βάση των τοίχων την υφή που επιλέξαμε. Το πλακάκι που επιλέξαμε στο παράδειγμά μας δύσκολα θα μπορούσε να είναι η πρώτη επιλογή μας. Στην πολύ δύσκολη αυτή επιλογή θα μας βοηθήσει το διαδίκτυο. Θα ανοίξουμε ένα φιλομετρητή. Εάν ακόμα δεν έχετε κάνει κάποια έρευνα αγοράς, μια καλή επιλογή για να αρχίσουμε είναι η ιστοσελίδα του Scrooge. Στην κορυφή θα ξεκινήσουμε να εισάγουμε τον όρο πλακάκια. Στις προτάσεις θα επιλέξουμε πλακάκια δαπέδου εσωτερικού χώρου. Η ιστοσελίδα μας επιτρέπει να φιλτράρουμε τα δεδομένα με βάση κάποια περιοχή τιμών, να επιλέξουμε συγκεκριμένους κατασκευαστές, να επιλέξουμε το τύπο του πλακιδίου, αν θα είναι δαπέδου, κουζίνας ή μπάνιο, ακόμα και την υφή του πλακιδίου, πέτρα, ξύλο ή μάρμαρο, να εστιάσουμε σε μια συγκεκριμένη απόχρωση και το πολύ σημαντικό κριτήριο να επιλέξουμε το μήκος του πλακιδίου. Για παράδειγμα 120 εκατοστά και πλάτος 60. Το πιο σημαντικό όμως για μας σε αυτή τη σειρά των μαθημάτων είναι οι εικόνες των πλακιδίων. Αποθηκεύοντας τις εικόνες των πλακιδίων θα μπορούσαμε να τις χρησιμοποιήσουμε ως υφές στο περιβάλλον του Sweet Home 3D. Συγκρίνοντας τα πλακάκια στο δάπεδο του σχεδίου μας, με τη χρήση του φωτορεαλισμού όπως θα δούμε σε επόμενο μάθημα, θα μπορέσουμε να διευκολύνουμε πάρα πολύ την τελική επιλογή μας. Ας δούμε πώς μπορούμε να κατεβάσουμε τις εικόνες των πλακιδίων. Αν μας αρέσει ένα πλακάκι, θα επιλέξουμε την εικόνα κάνοντας κλικ σε αυτήν. Στην επόμενη σελίδα θα δείξουμε στην εικόνα και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Στο μενού που εμφανίζεται θα επιλέξουμε άνοιγμα εικόνας σε νέα καρτέλα. Για να αποθηκεύσουμε την εικόνα θα εκτελέσουμε τα ακόλουθα βήματα. Θα κάνουμε δεξί κλικ στην εικόνα και θα επιλέξουμε αποθήκευση εικόνας ως. Στην επιφάνεια εργασίας θα εντοπίσουμε το φάκελο Sweet Home 3D. Θα ανοίξουμε το φάκελο εικόνες. Θα κάνουμε δεξί κλικ στη λευκή επιφάνεια, θα δείξουμε στη δημιουργία και θα επιλέξουμε φάκελος. Θα ονομάσουμε το νέο φάκελο πλακάκια. Θα πατήσουμε άνοιγμα. Θα πατήσουμε αποθήκευση.
Σε αρκετές περιπτώσεις, η εικόνα του πλακιδίου που θα επιλέξουμε ενδεχομένως να έχει λευκά περιθώρια. Θα δούμε πώς μπορούμε να επεξεργαστούμε αυτές τις εικόνες με την ελεύθερη εφαρμογή του GIMP ώστε να αφαιρέσουμε τα λευκά περιθώρια. Στην περίπτωση που επιλέξατε να επισκεφτείτε μια έκθεση πλακιδίων ώστε να υποφεληθείτε από τις ειδικές προσφορές, φωτογραφίστε μέρος του πλακιδίου μαζί με την ετικέτα. Πάνω στην ετικέτα θα αναγράφεται η περιγραφή του προϊόντος. Αναζητήστε το προϊόν με την περιγραφή του και μην ξεχάσετε να προσθέσετε στο κριτήριο αναζήτησης τις διαστάσεις του πλακιδίου. Στη σελίδα των αποτελεσμάτων πατήστε στο κουμπί εικόνες. Κάντε αριστερό κλικ στην εικόνα και στη δεξιά πλευρά δείξτε στην εικόνα και πατήστε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Στο μενού που εμφανίζεται, εκτελέστε την εντολή «Αποθήκευση εικόνας ως». Στο παράδειγμά μας, στην επιφάνεια εργασίας, θα εντοπίσουμε το φάκελο Sweet Home 3D, θα ανοίξουμε το φάκελο εικόνες, το φάκελο πλακάκια και θα πατήσουμε στο κουμπί αποθήκευση. Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα αποθηκεύσουμε όλες τις εικόνες των πλακιδίων που ενδεχομένως θα τοποθετήσουμε στο σπίτι μας. Μετά την αποθηκεύση των εικόνων θα χρειαστεί να τις επεξεργαστούμε με την ελεύθερη εφαρμογή του GIMP. Θα ανοίξουμε την εξερεύνηση των αρχείων, θα επιλέξουμε επιφάνεια εργασίας, θα ανοίξουμε το φάκελο Sweet Home 3D και έπειτα το φάκελο εικόνες. Θα δημιουργήσουμε ένα νέο φάκελο. Θα πατήσουμε στη λευκή επιφάνεια, θα δείξουμε στην εντολή δημιουργία και θα επιλέξουμε φάκελος. Θα ονομάσουμε το φάκελο «Υφές». Θα ανοίξουμε το φάκελο «Πλακάκια». Για να επεξεργαστούμε μία εικόνα με το GIMP, θα δείξουμε σε αυτήν και θα πατήσουμε το δεξί πλήκτρο του ποντικού. Στο μενού που εμφανίζεται, θα δείξουμε στην επιλογή «Άνοιγμα με» και έπειτα θα επιλέξουμε GIMP. Θα περιμένουμε μέχρι ότου ξεκινήσει η εφαρμογή. Μετά το άνοιγμα της εικόνας, θα εκτελέσουμε τα ακόλουθα βήματα. Θα επιλέξουμε το μενού «Στρώση». Θα δείξουμε στην επιλογή «Διαφάνεια» και θα εκτελέσουμε την εντολή «Προσθήκη καναλιού Α». Για να αφαιρέσουμε το λευκό φόντο γύρω από το πλακίδιο, θα επιλέξουμε το εργαλείο «Ορθογώνια επιλογή». Κρατώντας πατημένο το ποντίκι, θα επιλέξουμε το φόντο που βρίσκεται πάνω από την εικόνα. Κρατώντας πατημένο το πλήκτρο Control και χρησιμοποιώντας τη ροδέλα, θα εστιάσουμε στην περιοχή. Με ακρίβεια, θα επιλέξουμε όλο το λευκό φόντο. Θα πατήσουμε το πλήκτρο Delete. Για να αφαιρέσουμε το λευκό φόντο στην κάτω πλευρά, θα μετακινήσουμε το εργαλείο της επιλογής. Κρατώντας πατημένο το πλήκτρο Control και χρησιμοποιώντας τη ροδέλα, θα εστιάσουμε στην περιοχή. Θα προσαρμόσουμε την επιλογή μας. Θα πατήσουμε το πλήκτρο Delete. Πάνω και κάτω από το πλακίδιο θα εμφανίζεται η σκακέρα. Στο μενού επιλογών θα επιλέξουμε εικόνα και θα εκτελέσουμε την εντολή «Έξυπνη περικοπή». Για να δώσουμε την αίσθηση στο σχέδιό μας ότι τα πλακάκια χωρίζονται μεταξύ τους,
θα πρέπει να εισάγουμε τους αρμούς του πλακιδίου. Στο μενού επιλογών θα επιλέξουμε εικόνα και θα εκτελέσουμε την εντολή διαστάσεις Canva. Στο παράθυρο ορισμός των διαστάσεων και στην περιοχή μέγεθος Canva θα βεβαιωθούμε ότι η αλυσίδα δεν είναι ενωμένη. Θα αυξήσουμε το πλάτος κατά 3 εικονοστοιχεία. Θα αυξήσουμε επίσης το ύψος κατά 3 εικονοστοιχεία. Θα πατήσουμε στο κουμπί κέντρο. Για να αλλάξουμε τις διαστάσεις θα πατήσουμε στο κουμπί αυξομείωση. Εστιάζοντας στο πλακάκι θα δούμε ότι έχει δημιουργηθεί μία διαφανής περιοχή. Για να αλλάξουμε το χρώμα του αρμού θα αλλάξουμε το χρώμα του προσκυνείου. Στην παλέτα που εμφανίζεται θα επιλέξουμε μία γκρι απόχρωση. Θα πατήσουμε στο κουμπί εντάξει. Στην κάτω δεξιά πλευρά θα πατήσουμε στο κουμπί δημιουργία νέας στρώσης. Στη λίστα επιλογών γέμισμα με θα επιλέξουμε χρώμα προσκυνείου. Θα πατήσουμε στο κουμπί εντάξει. Στην περιοχή των στρώσεων θα σύρουμε τη νέα στρώση κάτω από το πλακίδιο. Μετά την εισαγωγή του αρμού θα πρέπει να εξάγουμε την εικόνα. Θα πατήσουμε στο μενού αρχείο. Θα εκτελέσουμε την εντολή εξαγωγή ως. Θα επιλέξουμε κατά σειρά επιφάνεια εργασίας, Sweet Home 3D, εικόνες και υφές. Στο όνομα θα εισάγουμε την περιγραφή του πλακιδίου. Μετά το όνομα θα εισάγουμε την επέκταση .png. Θα πατήσουμε στο κουμπί εξαγωγή. Στο παράθυρο που εμφανίζεται θα επιλέξουμε εξαγωγή. Με παρόμοιο τρόπο πρέπει να επεξεργαστούμε και τις εικόνες των υπολείπων πλακιδίων. Θα ανοίξουμε το φάκελο υφές. Μετά την επεξεργασία των εικόνων των πλακιδίων θα ανοίξουμε την εφαρμογή του Sweet Home 3D. Θα μεγιστοποιήσουμε το παράθυρο της εφαρμογής. Θα δείξουμε στο μενού αρχείο, έπειτα στο άνοιγμα πρόσφατης οικίας και θα επιλέξουμε το πρόσφατο σχέδιό μας. Θα κάνουμε δεξί κλικ στην τρισδιάστατη προβολή και θα επιλέξουμε εικονική επίσκεψη. Θα επικεντρωθούμε στην κάτωψη του σχεδίου. Θα διπλοπατήσουμε το αριστερό πλήκτρο του ποντικού στο δάπεδο του ενιαίου χώρου. Στο παράθυρο τροποποίηση δωματίων και στην περιοχή δάπεδο θα πατήσουμε στο κουμπί υφή. Για να προσθέσουμε την εικόνα του πλακιδίου θα πατήσουμε στο κουμπί εισαγωγή. Στον οδηγό εισαγωγή υφής θα πατήσουμε στο κουμπί επιλογή εικόνας. Στο φάκελο υφές θα επιλέξουμε την εικόνα του πλακιδίου. Θα πατήσουμε στο κουμπί συνέχεια. Σε αυτό το βήμα του οδηγού μπορούμε να επιλέξουμε το όνομα της υφής. Στη λίστα επιλογών μπορούμε να επιλέξουμε μια κατηγορία για την υφή. Εναλλακτικά μπορούμε να προσθέσουμε μια καινούρια κατηγορία, πληκτρολογώντας το όνομά της. Θα ονομάσουμε την κατηγορία «Τα πλακάκια μου».
Γνωρίζοντας ότι οι διαστάσεις του πλακιδίου είναι 1,20 επί 60, θα αλλάξουμε το πλάτος του σε 1,20. Θα πατήσουμε στο κουμπί τέλος. Για να προσθέσουμε το πλακάκι στο δάπεδο, θα πατήσουμε στο κουμπί εντάξει και ξανά στο κουμπί εντάξει. Ένας διαφορετικός τρόπος για να εισάγουμε εικόνες στη βιβλιοθήκη των υφών είναι να επιλέξουμε το μενού έπιπλα. Έπειτα θα εκτελέσουμε την εντολή «Εισαγωγή υφής». Στον οδηγό «Εισαγωγή υφής» θα πατήσουμε στο κουμπί «Επιλογή εικόνας», θα επιλέξουμε την εικόνα του πλακιδίου και θα πατήσουμε στο κουμπί «Συνέχεια». Στην κατηγορία θα επιλέξουμε τα πλακάκια μου. Θα αλλάξουμε το πλάτος του πλακιδίου σε 1,20. Θα πατήσουμε στο κουμπί τέλος. Στην εικονική επίσκεψη μπορούμε να δούμε τον προσανατολισμό του πλακιδίου. Για να αλλάξουμε τον προσανατολισμό μπορούμε να εκτελέσουμε τα ακόλουθα βήματα. Θα διπλοπατήσουμε το αριστερό πλήκτρο του ποντικού στο δάπεδο του ενιαίου χώρου. Στο παράθυρο «Τροποποίηση δωματίων» θα πατήσουμε στο κουμπί «Υφή» της περιοχής δάπεδο. Στο πλαίσιο κειμένου «Γωνία» θα εισάγουμε 90 μοίρες. Θα πατήσουμε στο κουμπί «Εντάξει» και ξανά στο κουμπί «Εντάξει». Ας δούμε ποιες άλλες δυνατότητες μας δίνει η εφαρμογή. Θα δείξουμε στο δάπεδο του ενιαίου χώρου και θα διπλοπατήσουμε το αριστερό πλήκτρο του ποντικού. Για να αλλάξουμε τα πλακάκια του δαπέδου θα πατήσουμε στο κουμπί «Υφή» της περιοχής δάπεδο. Στη λίστα θα εντοπίσουμε την κατηγορία «Τα πλακάκια μου», θα επιλέξουμε το πλακίδιο που επιθυμούμε, θα αλλάξουμε τον προσανατολισμό του και θα πατήσουμε στο κουμπί «Εντάξει». Πατώντας το κουμπί «Υφή» της περιοχής πλευρές τοίχου δωματίου, θα επιλέξουμε ένα άλλο πλακίδιο, θα αλλάξουμε τον προσανατολισμό του και θα πατήσουμε στο κουμπί «Εντάξει». Για να εφαρμόσουμε τις αλλαγές, θα πατήσουμε στο κουμπί «Εντάξει». Με τον τρόπο αυτό μπορούμε να επιλέξουμε το πλακίδιο του δαπέδου, αλλά και την επένδυση του τοίχου με πλακάκια. Ας δούμε μια άλλη δυνατότητα που μας δίνει η εφαρμογή. Θα διπλοπατήσουμε στο δάπεδο του ενιαίου χώρου. Για να επαναφέρουμε το χρώμα των τοίχων, θα πατήσουμε στο κουμπί «Χρώμα» στην περιοχή πλευρές τοίχου δωματίου. Θα επιλέξουμε την τελευταία επιλογή. Θα πατήσουμε στο κουμπί «Εντάξει». Θα επιλέξουμε το πλαίσιο επιλογής «Προσθήκη σοβατεπή». Θα πατήσουμε στο κουμπί «Υφή» και να επιλέξουμε ένα πλακάκι. Θα αλλάξουμε τη γωνία και θα πατήσουμε στο κουμπί «Εντάξει». Στο ύψος θα εισάγουμε την τιμή 1,50, δηλαδή 1 μέτρο και 50 εκατοστά. Θα πατήσουμε στο κουμπί «Εντάξει» και θα δούμε τα αποτελέσματα των αλλαγών. Όπως το χρώμα των τοίχων, έτσι και στην επιλογή των πλακιδίων, η τρισδιάστατη προβολή δεν μας οδηγεί σε ασφαλή συμπεράσματα. Σε επόμενα μαθήματα θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε φωτορεαλιστικές εικόνες που θα μας οδηγήσουν σε μια πιο ασφαλή επιλογή.